πολίτες, συμπατριώτες, δοξάστε. Είμαι ο συνάνθρωπός σας. Είμαι εγώ. Δοξάστε. Εγώ τρέχω και σπρώχνω και αγωνίζομαι για να μπω πρώτος στο λεωφορείο όταν οι άλλοι περιμένουν στην ουρά. Αυτή είναι κορόιδα. Εγώ είμαι έξυπνος. Δοξάστε. Εγώ περνάω με κόκκινο παλικαρίστα. Ας φυλαχτούν οι άλλοι, οι δειλοί. Εγώ είμαι λεβέντης. Αντέχω. Δοξάστε. Εγώ κράτησα το κεφάλι μου χαμηλά όταν ξεσηκωνόντουσαν οι άλλοι. Εγώ είπα, δεν είναι εποχή για ηρωισμούς. Το είδα έξυπνα το πράγμα. Δοξάστε μου. Εγώ σκέφτομαι πριν από εσάς για σας. Εγώ και ο παπάς, για να μπορέσετε να αγοράσετε κόπο, να χτίσετε κι εσείς το σπιτάκι σας, να βολευτείτε. Δοξάστε. Εγώ δεν άφησα να καταστραφούν τα σάπια κρέατα, αλλά σας τα πούλησα για να μπορέσετε να το φάτε στεμένα. Εγώ κι αν έκλεψα, κι αν αλήθησα, κι αν έγινα αιτία να πεθάνουν άλλοι, ανθρώπινα τα λόγια. Εξομολογήθηκα όμως, πήρα συγχώραση. Είμαι ήσυχος με τη συνείδηση. Δοξάστε με. Εγώ και φτύνω κάτω και πετάω σκουπίδια στον δρόμο. Είμαι απελευθερωμένος. Δοξάστε με. Ποτέ δεν ζήλεψα τον ξενοπλούτο αν δεν ήταν πιο πολύ σε αυτό. Ποτέ δεν άπαξα κάποιον που με έβλεπε. Ποτέ δεν είπα ψέματα όταν η αλήθεια δεν μου έκανε